Καλημέρα. Έχουμε έρθει να φάμε πρωινό. Είμαστε έτοιμοι να ανέβουμε για Τίνηση. Τώρα θα φάμε μελέτα, θα πιούμε καφεδάκι και φύγαμε. 8 η ώρα μονοπάτι. Τα λέμε εκεί. Καλημέρα από μικρό Πάβικο. Όπως λέει εδώ πέρα, Δρακόλιν είναι 4 ώρες. Είμαστε έτοιμοι. Είμαστε εδώ. Ο πρώτος μας στόχος είναι το καταφύγιο Αστράκας, αυτό το κόκκινο κυβάκι. Οχ. Δεν έχω καμία όρεξη. Καταλαβαίνεις πως πολύ δεν έχω όρεξη. Δεν το έχω. Σκύλε, δεν το έχω καθόλου. Σκύλε. Έλα να φάει θέλει μωρέ γλυκούλης. Ενδέχεται να έχουμε πρόβλημα. Για ένα πράγμα ακριβώς το χρώμα που είναι ένας λύκος. Είναι αυτή η βράχη της Αστράκας, έτσι λέγονται αυτά εκεί που βλέπετε. Πύργη της Αστράκας, μπράβο. Είναι αρκετά κουραστικό, είναι μόνο ανηφόρα μέχρι τώρα, αλλά γαμάει. Γαμώ τις μέρες, δεν με θέλω με τι είμαι. Καλώς βγαίνω. Επόμενη στάση. Είμαστε σε μια βρύση, η οποία βέβαια δεν έχει νερό, δυστυχώς. Ορίστε. Ο Αντώνης μιλάει με τη μαμά του. Έχει τρομερή θέα. Μάτι. Δες φρέσο σκατό μαλάκα. Ναι, μισό θα το δείξω τώρα. Φαίνεται βασικά 360. Με τον ήλιο. Δεν πάει 360, είσαι τόσο τάπα χαζός που δεν έχεις βγάλει την τάπα την άλλη. Πω, αυτό βρωμάει εδώ πολύ. Θεωρούμε ότι σε ένα 20 λεπτό max θα είμαστε εκεί. Έχουμε κάνει μία ώρα λιγότερο από όσο έλεγε ότι θα το κάνουμε. Οπότε είμαστε πολύ ικανοποιημένοι με τους εαυτούς μας μέχρι τώρα. Σχεδόν εδώ. Τα καταφέραμε πρώτα το checkpoint, παιδιά. Και αυτές τις δύο μεριές. Έχουμε παραγγείλει να φάμε. Εγώ μια μελέτα πάνω στην αγώστα. Ωραία φάση είναι. Λίγο περίεργη βέβαια. Είναι εδώ πέρα ο κόσμος αχρίαστα αγενής. Δεν ξέρουμε γιατί. Αλλά είναι όλοι πάρα πολύ θυμωμένοι. Το βουνό. Έχουμε φύγει από το καταφύγιο. Κατεβαίνουμε. Εκεί είναι ότι δεν έχουμε μπαστούνια. Όχι είναι πως χρειάζεται γιατί είναι αρκετά ρηψοκίνδυνο να πάμε σαβούρα όπως εγώ τώρα. Το δυσκολότερο κομμάτι της διαδρομής. Και φτάσαμε. Κύρια. Τι. Κουράς. Ακραία. Το μάτακις με. Τι. Ορίστε η λίμνη. Και ο Πάνος. Τώρα έχουμε να φάμε γερή πουτσα, παιδιά. Ήρθε η ώρα να φύγουμε από τη λίμνη. Συγχαρητήρια σε εμάς που τα καταφέραμε. Φτάσαμε ξανά στο καταφύγιο να φάμε. Είναι μακριά. Δεν το εγώ μακριά. Τι βλέπεις καμπό, δεν έκανες το κτίριο. Αρχικά έχει κρύο. 3:35 ακριβώς. Θα πάμε σίγουρα να κάνουμε μπανάκι και τα σχετικά και μετά έχει φαγητό στο Πάπικο. Μπριζόλες και μπύρες. Α, μπύρες σίγουρα. Χαράζουμε.
τελευταία. Είμαστε εδώ. Τι είναι αυτό? Τι είναι αυτό? Μόνο bite the apple, παιδιά. Τα καταφέραμε. Είμαστε εδώ. Ξανά. Ώρα 5:47. Κατακτήσαμε. Και τη λίμνη Τύμφη. Τα καταφέραμε, παιδιά. Είμαστε νικητές.